Καλό πολύ ο Σάββας ο Κόταρης θα τιμήσει τον Κυριάκο τον Καλπάκη το Φούρναρη. Θέλω να σας καλωσορίσω. Είναι μεγάλη στιγμή για εμένα, για αυτό το θεωρώ πατέρα μου, ο πατέρας μου. Έχει κάνει μεγάλους αγώνες για τον ΠΑΟ. Έχω με ολόκληρη για να έχει τη δύναμη να κυνηγάει τα λαμπόγια μια ζωή για τον ΠΑΟ. Τίποτα άλλο. Ο ίδιος θα πρέπει να έρθει να την παραλάβει από τον Σάββα που είναι πραγματικά πιστός του φίλος και γνήσιος παοξής και το έδειξε και χθες τη φάση με τον Σαλπίκη. Σας ευχαριστώ πολύ για την τιμή που με κάνετε, αλλά θα ήθελα να σου μοιραστώ με όλα τα παιδιά, ειδικά αυτά που είχαν 17 μέρες μέσα στην κατάληξη, στο γήπεδο της Τούνης. Στους δρόμους αυτά τα 2 χρόνια. Και θέλω επίσης να το μοιραστώ και με τον Θανάσιο Κατσαρή, τον πρώτο του Αθητέχνη, δεν ξέρω τι λέω. Αλλά για μένα συνειδησιακά δεν πρέπει να το μοιραστώ γιατί περάσαμε πολύ δύσκολες στιγμές. Γιατί αυτή τη στιγμή έχουμε τον Θανάσιο Κατσαρή να μας εμπιστευτεί, το γήπεδο μπορεί να μην υπήρχε. Από τα Λαμόνια τον Ιούλιο του 2006. Ευχαριστώ πολύ. Έτσι είναι, δυστυχώς καμιά φορά στην οικογένεια του ΠΑΟ κάποιους ανθρώπους που προσφέρουν μόνο να τους λασπολογούμε ξέρουμε, τέλος πάντων. Ο τρίτος άνθρωπος ο οποίος θέλουμε να τιμήσουμε και έχει δείξει το παοξιδηλίκι εδώ και χρόνια και από την Ομογένεια, από τη Γερμανία κτλ. Θέλω να πει ένας άνθρωπος πάνω απ' όλα της Αγγελέας Κομοτηνής, ο ίδιος να τον βραβεύσει, ο κύριος... Έλα. Δεν άντεξε, εντάξει. Έλα εσύ να παραλάβεις. Θανάσια Κρετίδη, την πλακέτα, γιατί πάνω απ' όλα είσαι άνθρωπος σε πολύ δύσκολο.